Πάντα. Double kill, triple DPS. Πάντα. Πάντα. Και εκεί πέφτουν CC, δεν πέφτουν best. Τι να σου πω. Θα πάμε στον Ιβανομόπουλο να πω. Σιγά με 2-20. Ρε, δεν μπορεί ρε, πάω rating ρε. Ρε, άχι ρε. Ρε, έχει. Έχει. Τι λέτε. Ρε, Παπαδόπουλε. Ρε Αλέξανδρε, πού είσαι ρε Αλέξανδρε. Έλα ρε. Ρε. Max Fury, how much a win you did for my love. Εν τω μεταξύ έμεσα που κόντου σε ένα αρίνα 20G per lose. Δηλαδή... Ρε, είναι αυτή. Πιάσαν σαν ρε, πάμε. Πιάνω το γόλ. Έλα ρε. Άρα το. Πού είσαι η Παπαδόπουλη, σαν ρε. Παπαδόπουλε. Δώσ' τα όλα Παπαδόπουλε ρε. Εμφανίστηκα επειδή έβαλα το mushroom. Λαλαλα. Oh shit. Μια ορόγρια μαλάκα εμένα. Για πέτα. Πέτα. Τα άνοιξα όλα μαλάκα και τα άνοιξε και όλα και ο Χίλιον. Είμαι asleep. Μάρει την τράπος και είναι τράπα εδώ. Θα πατήσω εγώ. Αντιζάρι. Έφαγε στάν. Το πιστεύω το μουνί της μάνας που Παύλο! Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Πάει. Άρχισε να είσαι τραγκίλα. Μουστάρι. Ρε, έμεινε αγόριο ρε. Ρε, Καναμάπουλε, αν βλέπεις το βίντεο, έμεινε αγόριο ρε. Σε αυτό το βίντεο κάνε 100 post.